Επιστρέψαμε και έχω κοντά μου τον Δόκτωρ Γιώργιο Αβραάμ, χειρούργος οδοντίατρος, ειδικός ορθοδοντικός, πρόεδρος Οδοντιατρικού Συλλόγου Αμοχώστου και αντιπρόεδρος Παγκύπριου Οδοντιατρικού Συλλόγου. Καλησπέρα, γιατρέ. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Υγεία και Ομορφιά. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και είναι πολύ σημαντικό που βρίσκουμε εδώ κοντά σας για να μπορέσουμε να σας ενημερώσουμε σχετικά με ό,τι αφορά την ορθοδοντική θεραπεία, όπως και κάποια άλλα θέματα τα οποία ενδιαφέρουν τους θεατές. Θα μιλήσουμε και για το δεύτερο διεθνές συνέδριο, θα μας τα πείτε σε πολύ λίγο. Βεβαίως, θα τα πούμε όλα. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ορθοδοντική θεραπεία και θα μας πει ο γιατρός όλα αυτά που πρέπει να γνωρίζουμε. Γιατρέ, όμως, θα μας εξηγήσετε αρχικά τι εννοούμε με τον όρο ορθοδοντική. Κοιτάξτε, ορθοδοντική είναι μια εντελώς απλουστευμένα, είναι μια ειδικότητα της οδοντιατρικής, η οποία ασχολείται με την διάγνωση, πρόληψη και θεραπεία των διαφόρων ανομαλιών των γνάθων, της άνω και της κάτω γνάθου, όπως και των δοντιών μας. Ο ρόλος του ορθοδοντικού είναι να προσπαθήσει με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο, με ένα μακροχρόνιο καλό αποτέλεσμα, να μπορέσει να διορθώσει αυτά τα προβλήματα. Άρα, γιατρέ, σε ποιες περιπτώσεις απευθύνεται η ορθοδοντική θεραπεία? Απευθύνεται κυρίως, κατά την προσωπική μου άποψη αυτών, είναι κυρίως στις περιπτώσεις όπου επηρεάζεται και η ποιότητα της ζωής μας. Κυρίως. Δηλαδή, για κάποιον μπορεί να τον ενοχλεί το ότι είναι στραβό ένα δοντάκι μόνο. Υπάρχουν όμως άλλες περιπτώσεις όπου υπάρχουν πολύ σοβαρά, ειδικά ορθογναθικά θέματα, ακόμη και σε ενήλικες, τα οποία δεν έχουν θεραπευτεί στην ηλικία που πρέπει, η οποία είναι μεταξύ 9 και 12 χρονών. Και αυτά τα προβλήματα πρέπει με κάποιον τρόπο να διορθωθούν. Είναι κάποια πράγματα που πρέπει να γίνονται, ούτως ώστε να υπάρχει καλύτερη ποιότητα ζωής, να βελτιωθούν και κάποια άλλα προβλήματα που μπορεί να έχουμε κατά τη διάρκεια της μάσησης και να προλάβουμε και κάποια προβλήματα των κροταφωναθικών αρθρώσεων, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές. Γιατί είναι πολύ σημαντικό όμως να τονίσουμε και τι είναι αυτό που θα πετύχουμε με την ορθοδοντική θεραπεία. Γιατί ακούμε για ορθοδοντική θεραπεία, αλλά είναι και πολύ σημαντικό να ξέρουμε τι είναι αυτό που θα διορθώσει. Η κοινή άποψη του κόσμου είναι κυρίως αισθητική. Να μου επιτρέψετε να διαφωνήσω. Γιατί κυρίως για μένα είναι η λειτουργικότητα και κατά συνέπεια και κατά το αποτελέσματος λαμβάνουμε και την αισθητική. Όταν ένας ορθοδοντικός κάνει μια σωστή διάγνωση, μια σωστή θεραπεία και κάνει τα πάντα όπως πρέπει βάσει πρωτοκόλλου, βάσει παραμέτρων οι οποίες βασίζονται στην αρθρογραφία του σήμερα, έτσι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να μην επιτύχει και την αισθητική. Άρα, κατά την άποψη μου, η ορθοδοντική πρέπει να κινείται κυρίως στη διόρθωση της λειτουργικότητας στο στόμα, να μπορούν οι γνάθοι να δουλεύουν σωστά και στη σωστή θέση με τις σωστές δυνάμεις όπως πρέπει και κατά συνέπεια το αποτελέσμα της θεραπείας θα λάβουμε και τη σωστή αισθητική του στόματος. Άρα η επιλογή του σωστού ορθοδοντικού επηρεάζει το αποτέλεσμα? Δεν υπάρχει σωστός και λάθος. Καταρχάς, θεωρώ ότι όλοι οι συνάδελφοι είναι ικανοί να κάνουν σωστές θεραπείες. Ο καθένας φυσικά έχει τη δική του ιδεολογία. Πολύ σημαντικό είναι οι ασθενείς να έχουν πολύ καλή επικοινωνία με τον ορθοδοντικό τους, να ξέρουν ότι υπάρχει απόλυτη εμπιστοσύνη και να μπορέσουν με αυτόν τον τρόπο να δουλέψουν μαζί, ώστε να επιτύχουμε το σωστό αποτέλεσμα μέχρι τέλους. Γιατί υπάρχουν και περιπτώσεις όπου οι θεραπείες μπορεί να διαρκέσουν και αρκετά χρόνια για τον ΑΒ λόγο. Άρα είναι και πολύ πρέπει σημαντικό να υπάρχει βεβαίως, μια καλή σχέση μεταξύ ασθενή και οδοντιάτρου. Γιατρέ, όμως είναι πολύ σημαντικό έτσι και οι νέοι γονείς και οι γονείς γενικότερα που θα ξεκινήσουν τώρα και είναι έτοιμοι να πάρουν τα παιδιά τους σε ένα γιατρό για να ξεκινήσουν μια ορθοδοντική θεραπεία. Τι είναι αυτό που θα πρέπει να γνωρίζουν και θεωρείται σημαντικό? Κοιτάξτε, υπάρχουν διάφορα συμπτώματα, να το θέσω έτσι, τα οποία μπορεί να δουν οι γονείς ή και τα ίδια τα παιδιά, τα οποία να τους καθοδηγήσουν στο να καταλάβουν ότι υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να επιληφθούμε και να λύσουμε όσο το πιο γρήγορα. Στις φωτογραφίες που σας έφερα, μπορείτε να δείτε τα διάφορα συμπτώματα τα οποία μπορεί κάποιος να δει. Μπορεί να μην μπορεί να τα δει όλα, αλλά μπορεί να δει κάποια από αυτά τα οποία θα του δώσουν
μία ένδειξη ότι πρέπει να επισκεφθεί καταρχάς τον οδοντίατρο του και κατά συνέπεια τον ορθοδοντικό. Άρα είναι πολύ σημαντικό να παρατηρήσουν. Βεβαίως. Να σας πω κάποια παραδείγματα, ας πούμε. Το λεγόμενο overjet, όταν τα πάνω δόντια είναι, τα μπροστινά τα δόντια φαίνονται να είναι πιο μπροστά από τα κάτω. Ή το overbite, όταν τα πάνω τα δόντια τα μπροστινά υπερκαλύπτουν τα κάτω τα δόντια. Ή η σταυροειδή σύγκληση, που φαίνεται ότι κάποια δόντια είναι σε διαφορετική θέση αντίστροφα από ό,τι θα έπρεπε να είναι. Κάποια από αυτά τα παραδείγματα είναι πολύ χαρακτηριστικά και μπορούν και οι ίδιοι ασθενείς, τα παιδιά, οι γονείς, να τα αντιληφθούν και ούτως ώστε να μπορέσουν να δημιουργήσουν μια επίσκεψη στον ορθοδοντικό για να λάβουν τη σωστή διάγνωση πρώτα απ' όλα, γιατί μπορεί από πίσω να μην είναι απλά κάποια στραβά δόντια. Μπορεί να υπάρχει στένωση της άνω γνάθου, μπορεί να υπάρχει λάθος θέση της κάτω γνάθου σε σχέση με την άνω γνάθου, μπορεί να υπάρχει λάθος θέση και των δύο γνάθων. Δηλαδή πρέπει να το δούμε ολοκληρωτικά, μεθοδικά αλλά και επαγγελματικά στο πώς θα υπάρξει αυτή η σωστή θεραπεία για τον κάθε ασθενή, γιατί ο κάθε ασθενής είναι ξεχωριστός. Δεν μπορούμε να λάβουμε μία θεραπεία και να πούμε ότι ισχύει για 20 ασθενείς το ίδιο πράγμα. Άρα είναι πολύ σημαντικό οι γονείς να παρατηρήσουν τα παιδάκια τους και αυτό που χρειάζεται άμεσα να κάνουν είναι να πάνε στο ειδικό για να ξεκινήσει η θεραπεία. Όμως στις περιπτώσεις που οι ενήλικες δεν έχουν κάνει οποιαδήποτε ορθοδοντική θεραπεία, όταν ήταν νεότεροι, όταν ήταν παιδιά, μπορούν τώρα να κάνουν ορθοδοντική θεραπεία? Υπάρχει όριο ηλικίας? Δεν υπάρχει όριο ηλικίας. Υπάρχουν κάποιες παραμέτρες στις οποίες πρέπει να μπορούμε να κινηθούμε για να είμαστε και επαγγελματίες στον τομέα μας. Εάν υπάρχει ένας ασθενής ο οποίος έχει περιοδοντικά προβλήματα, σοβαρά περιοδοντικά προβλήματα, είναι πρακτικά δυνατόν να κάνει ορθοδοντική θεραπεία. Μόλις αρχίσουμε να κουνούμε τα δόντια, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι το να κουνήσουμε τα δόντια σημαίνει ότι ενεργοποιούμε κάποια κύτταρα στο κόκκαλο. Υπάρχουν κύτταρα τα οποία καταστρέφουν και δημιουργούν κόκκαλο. Όταν αρχίσουμε εμείς σε έναν ασθενή ο οποίος καταστρέφεται το κόκκαλο, να αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί. Άρα τώρα βλέπουμε ουσιαστικά τις περιπτώσεις που δεν μπορεί να διορθώσει η ορθοδοντική θεραπεία στους ενήλικες. Ναι, μπορούμε όμως να βρούμε κάποιες άλλες διαφορετικές εναλλακτικές λύσεις, να το πω έτσι, ούτως ώστε η ποιότητα ζωής του ασθενούς να μην είναι η κάκιστη, όπως είναι ίσως στη συγκεκριμένη. Βεβαίως, υπάρχουν πανταλύσεις και στις περιπτώσεις στις οποίες υπάρχει πολύ σοβαρό ορθογναθικό πρόβλημα, θα γίνει συνδυασμός της ορθοδοντικής θεραπείας μαζί με κάποιες χειρουργικές επεμβάσεις. Δυστυχώς, η προηγούμενη γενιά, να το πω έτσι, των ασθενών, δεν υπήρχε τότε όλες αυτές οι πληροφορίες που έχουμε τώρα, ούτως ώστε να ξέρουν και να κάνουν τη σωστή θεραπεία όπως μπορούν να το κάνουν τώρα. Όπως σας είπα πριν, από ηλικία 9 μέχρι 12 χρονών είναι η ιδανική ηλικία για να μπορέσει να διορθώσεις τα πάντα, πρακτικά τα πάντα. Και για να προλάβεις, για να μην μεγαλώσει το πρόβλημα και μετά να γίνει ακόμη χειρότερα και πιο δύσκολο και από τη πλευρά των γονιών να βοηθήσουν τα παιδάκια τους, αλλά και τα ίδια τα παιδάκια να μην μακρηγορήσει όλη αυτή η διαδικασία. Είναι και ψυχολογικό, όπως αντιλαμβάνεστε. Δεν είναι κάτι που μπορείς και εσύ να επηρεάσεις. Ακόμη και οι ίδιοι γονείς δεν μπορούν να επηρεάσουν τα παιδιά τους πάνω σε αυτό. Εμείς, σαν ορθοδοντικοί, σαν ανθρώποι, να το πούμε έτσι, πρέπει να βρούμε το κουμπί του κάθε παιδιού ή του κάθε ασθενούς, ώστε να μπορέσουμε μεθοδικά πάντα να περάσουμε όλον τον χρόνο της θεραπείας, όμορφα, ωραία, για να μπορέσει να γίνει το πλάνο θεραπεία των μυχριδέρους, ώστε να μπορεί και ο ασθενής να λάβει το αποτέλεσμα που πρέπει στο τέλος. Και αυτόν φυσικά στις μακροχρόνιες θεραπείες είναι καθαρά ψυχολογικό. Δηλαδή βλέπουμε και παιδιά τα οποία βαριούνται στο τέλος και προσπαθείς να βρεις κάποιον κίνητρο για να μπορέσει να τελειώσει μια θεραπεία όπως πρέπει. Χρειάζεται να κάνετε και το ψυχολόγο κάποιες φορές. Γιατί όμως τι είναι αυτό που θα πετύχουμε με την ορθοδοντική στους ενήλικες? Έχουμε δει τις περιπτώσεις που δεν θα δούμε οποιαδήποτε διόρθωση με την ορθοδοντική θεραπεία. Τώρα θέλω να πάμε στην άλλη πλευρά. Τι είναι αυτό που θα πετύχει ένας ενήλικας κάνοντας μια ορθοδοντική θεραπεία? Καταρχάς, για τους ενήλικες το πρώτο θέμα, εκτός της βελτίωσης της ποιότητας ζωής, που έχει να κάνει με την μάσηση, ίσως και με την πρόληψη των προβλημάτων της κοταφρονατικής άρθρωσης,
υπάρχει και το κοινωνικό θέμα. Δηλαδή, αν δούμε κάποιες στατιστικές όσον αφορά τις συνεντεύξεις που μπορεί κάποιος να πάει για να ζητήσει νέα δουλειά, το πρώτο πράγμα που βλέπουν είναι τα δόντια. Το χαμόγελο. Και δεν μιλώ αισθητικά. Μιλώ να υπάρχει μια στάνταρ αισθητική. Η τάση πλέον της κοινωνίας είναι να ασπρίσουμε τα δόντια, να τα κάνουμε όμορφα. Εγώ διαφωνώ με αυτό. Πρέπει να φαίνονται φυσιολογικά τα δόντια. Πρέπει να φαίνεται φυσιολογική η σύγκληση των δοντιών, η αισθητική των δοντιών. Οτιδήποτε είναι εκτός παραμέτρων, για μένα είναι κάτι αφύσικο. Και αυτόν το βλέπουν στις συνεντεύξεις. Αν πάει ένας, ας πούμε, υπερβολικά άσπρα δόντια, δεν θα τους αρέσει πάλι. Είναι στατιστικά αυτά που μπορεί να τα βρει ο καθένας εάν το ψάξει. Και εννοείται ότι η βελτίωση σε αυτή, εκτός το ότι θα βελτιώσει και την ποιότητα ζωής του, η αυτοπεποίθηση βεβαίως και το γεγονός ότι κοινωνικά θα υπάρξει μια άνοδος. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Πρώτα θα το κάνει για εκείνον και μετά για τους υπολείπους. Εννοείται. Υπάρχει ο κόσμος που το χρειάζεται αυτόν το ψυχολογικό ανέβασμα μέσω της αισθητικής του. Αυτόν το χρειάζεται. Και μπορεί να το επιτύχει και με την ορθολογική θεραπεία. Γιατρέ, σε περίπτωση όμως που ένας ασθενής έχει φυτεύματα, αυτό δυσκολεύει τη διαδικασία της ορθοδοντικής θεραπείας? Όχι ιδιαίτερα. Υπάρχει μια αλφα δυσκολία, γιατί πρέπει να προσέξουμε τους ώστε στην περιοχή τουλάχιστον που είναι τα φυτεύματα να μην υπάρξει οποιοδήποτε επηρεασμός των ιστών. Αλλά υπάρχουν διάφοροι τρόποι ώστε να μπορέσουμε να αποφύγουμε και να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε ίσως και τα εφητεύματα στο τέλος της ορθοδοντικής θεραπείας, όσον αφορά την προσθετική και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται να γίνει για το συγκεκριμένο ασθενή. Όλα είναι εφικτά, όλα μπορούν να γίνουν. Εξαρτάται από τον ίδιο τον ορθοδοντικό μέχρι που θέλει να φτάσει το πλάνο θεραπείας του. Πολύ ωραία. Τώρα ερχόμενος κάποιος στο δεντιατρίο, ποια είναι η διαδικασία που ακολουθείτε? Καταρχάς θα προσπαθήσουμε να δούμε αν υπάρχει επικοινωνία, που συνήθως υπάρχει. Το δεύτερο είναι να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε ένα προφίλ του ασθενούς. Βγάζουμε κάποιες φωτογραφίες, προφίλ, εντοστοματικές, σκανάρουμε το στόμα μας ώστε να μπορέσουμε να έχουμε την αρχική θέση και των δύο γνάθων, όπως και τη θέση των δοντιών την αρχική. Και κάνουμε και κάποιες ακτινογραφίες, μια μανογραμμή, μια κεφαλομετρική, στις οποίες βλέπουμε τη θέση της γνάθου, κυρίως σε σχέση με την άλλη γνάθο. Στη μανογραμμική φυσικά βλέπουμε τη θέση των δόντιων και οτιδήποτε άλλο δεν φαίνεται. Γιατί υπάρχουν και πράγματα τα οποία δεν φαίνονται μέσα στο στόμα και είναι το καλύτερο να ξέρουμε από την αρχή ποια είναι τα δεδομένα του κάθε ασθενούς για να ξέρουμε πώς θα προχωρήσουμε. Πιο μετά κάνουμε μια μελέτη όλων των δεδομένων και φτάνουμε στο πώς θα διαχειριστούμε τη θεραπεία του ασθενούς. Άρα από τι εξαρτάται η τεχνική που θα ακολουθηθεί? Καταρχάς εξαρτάται από την ηλικία, από την ανάπτυξη, εξαρτάται από το ποια δόντια υπάρχουν, γιατί μπορεί να υπάρχει περίπτωση που κάποιος ασθενής δεν έχει κάποια δόντια μέσα σου. Δεν υπήρχαν ποτέ ή τα έχασε. Όλα αυτά παίζουν κάποιο ρόλο στο πώς θα ακολουθήσουμε τη σωστή θεραπεία. Και αυτό μας έχετε πει και προηγουμένως, ότι ο κάθε ένας είναι διαφορετικός. Βεβαίως. Και δεν θα ακολουθήσετε την ίδια διαδικασία για όλους. Γιατί θέλω να προχωρήσουμε όμως και στους μεθόδους. Ποιοι είναι οι μεθόδοι της ορθοδοντικής θεραπείας και εφόσον θα μας τους αναφέρετε τώρα, να μας λέτε και σε ποια περίπτωση χρησιμοποιείται η κάθε μέθοδος. Ναι. Κοιτάξτε, εγώ μπορώ να τα χρησιμοποιήσω σαν υλικά, δεν είναι μεθόδοι, είναι κυρίως υλικά για μένα, τα οποία μπορεί να χρησιμοποιήσει ένας ορθοδοντικός για να μπορέσει να διορθώσει το πρόβλημα που έχει ο ασθενής του. Υπάρχουν τα σιδεράκια, τα γνωστά τέλος πάντων, που είναι μια στάνταρ θεραπεία που χρησιμοποιείται. Υπάρχουν σε διάφορα τέλος πάντων υλικά, τα μεταλλικά, τα κεραμικά και το καθεξής. Αλλά για μένα η κύρια θεραπεία που πρέπει να λάβει κάποιος είναι σε περίπτωση που έχει ορθογναθικά προβλήματα. Και αυτόν επαναλαμβάνω ότι η σωστή ηλικία είναι μέχρι τα 8 χρόνια, τουλάχιστον να ξέρουμε εάν το παιδί έχει κάποιο ορθογναθικό πρόβλημα ή όχι. Εάν δεν έχει, μπορεί να περιμένει και πιο μετά μπορεί να βάλει όποτε θέλει σιδεράκι. Ενώ όσον αφορά την ορθογναθική θεραπεία, στην οποία χρησιμοποιούνται και κάποια διάφορα μηχανήματα ορθοδοντικά, μπορούμε να αλλάξουμε το μέγεθος της άνω γνάθου, να το πω έτσι. Μπορούμε να διορθώσουμε τη θέση
της άνω γνάθου, της κάτω γνάθου ή της μιας γνάθου σε σχέση με την άλλη γνάθου. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί έχει να κάνει και με την ανάπτυξη των γνάθων και των ιστών πριν φτάσουμε στο πικ της ανάπτυξης του παιδιού, που είναι γύρω στα 13-14 χρόνια, αναλόγως το αν είναι κορίτσι ή αγόρι φυσικά. Και αυτό πρέπει να επιτύχουμε το τέλος της θεραπείας της ορθογναθικής, τουλάχιστον, μέχρι τα 13 χρόνια. Άρα η ηλικία είναι αυτή που καθορίζει την επιλογή της θεραπείας που θα ακολουθήσετε. Είναι, για μένα είναι το κύριο χαρακτηριστικό που πρέπει να λάβουμε πρώτα απ' όλα υπόψη. Είναι πολύ σημαντικό. Μπορείτε να μας πείτε έτσι ενδεικτικά με βάση τις ηλικίες. Λοιπόν, ναι. Υπάρχουν κάποιες μεθόδοι που μπορείς, εάν υπάρχει στενότητα της άνω γνάθου. Υπάρχουν κάποιες άλλες μεθόδοι οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν ώστε να υπάρχει διάνοιξη της άνω γνάθου. Όχι απλά να ανοίξουμε το οδοντικό τόξο, απλά να ανοίξουμε όλη την γνάθο. Αλλά κυρίως πρέπει να επιτυχάνετε όλο αυτό που σας είπα, πρέπει να επιτυχάνετε μέχρι και την ηλικία των 13 χρονών. Και ο λόγος είναι ο εξής. Εάν προσπαθήσουμε, να σας δώσω ένα παράδειγμα, εάν προσπαθήσουμε να βάλουμε σιδεράκια σε κάποιον ο οποίος έχει ορθογναθικό πρόβλημα και είναι 16-17 χρονών και προσπαθήσουμε να διορθώσουμε, να φέρουμε δηλαδή, π.χ. να πούμε ότι η κάτω γνάθος είναι πιο πίσω από την άνω γνάθο. Και έχουμε αυτόν το σύμπτωμα που σας είπα που είναι τα δόντια πιο πάνω από τα κάτω. Εάν προσπαθήσουμε να βάλουμε σιδεράκια και μετά να προσπαθήσουμε με τα λεγόμενα λαστιχάκια που χρησιμοποιούν και τα πράγματα, μου ρωτάνε συνέχεια να μου δώσετε λαστιχάκια να χωρίσω κτλ. Εάν προσπαθήσουμε αυτό το πράγμα να το διορθώσουμε με τέτοιον τρόπο, με οδοντική κίνηση, αυτό σημαίνει ότι όλων των οδοντικών τόξων θα βγει εκτός του οστικού τόξου. Και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι εντελώς λάθος. Όταν βλέπουμε υποχώρηση των ούλων, ας πούμε, μπροστά μετά από κάποια ηλικία, μπορεί αυτό να οφείλεται και σε λάθος ορθογνωτική θεραπεία. Γιατί το τόξον των οδοντικών έχει ξεφύγει πέραν του οστικού. Γιατί θέλω να μείνουμε λίγο και στα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της κάθε θεραπείας. Εντάξει, τα μειονεκτήματα είναι το γεγονός ότι κάποιες θεραπείες μπορεί να είναι, να το πω έτσι, λίγο πιο επίπονες και λίγο πιο απαιτητικές από τα παιδιά κυρίως. Αυτόν όμως θα μας δώσει το πολύ καλύτερο αποτέλεσμα στο τέλος και το πιο μακροχρόνιο σωστό αποτέλεσμα. Τα θετικά που μπορούμε να λάβουμε είναι ότι τα πλεονεκτήματα μάλλον είναι ότι εάν γίνει σωστά μια θεραπεία, στο τέλος θα έχουμε το σωστό και μακροχρόνιο αποτέλεσμα. Γιατί ο φόβος όλων των ορθοδοντικών είναι η διάρκεια. Είναι η υποτροπή, όχι η διάρκεια. Είναι η υποτροπή στο τέλος. Με ρωτάνε ασθενείς, τελειώσαμε, θα βάλουμε και σταθεροποιητικά, θα βάλουμε. Τους λέμε ναι, γιατί πρέπει οπωσδήποτε το αποτέλεσμα να το διατηρήσεις. Βάσει του γενετικού μας υλικού υπάρχει πάντα η τάση τα δόντια ή οι γνάθοι να επιστρέψουν στην αρχική τους θέση. Πάντα. Είναι μες στο DNA μας αυτό, δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Αλλά μπορούμε να το περιορίσουμε και μπορούμε να το διορθώσουμε σωστά στην ηλικία που σας έχω πει, 9 με 12 χρονών. Είναι βασικά η ηλικία που είναι πριν τη μεγαλύτερη ανάπτυξη που έχουν τα παιδιά και όταν διορθώσεις αυτό το πράγμα πριν αυτήν τη φάση, τότε η ανάπτυξη από εκεί και πέρα θα είναι σωστή. Που σημαίνει αυτό τι μας δίνει στο τέλος, έναν πολύ σωστό και μακροχρόνιο αποτέλεσμα. Γιατρέ, ξεκινώντας μια ορθοδοντική θεραπεία, πότε φαίνονται τα αποτελέσματα, πότε γίνονται ορατά? Να σας πω, εάν πάρουμε μια ορθογραφική θεραπεία σε έναν παιδί 9 χρονών, με ένα μηχάνημα που θα του δώσουμε. Εάν το φοράει συνέχεια όπως πρέπει, μπορεί και σε ένα μήνα να δει τεράστια διαφορά. Ο κάθε ασθενής φυσικά είναι διαφορετικός και αντιλαμβάνεται κάποια πράγματα διαφορετικά. Όσον αφορά τα σιδεράκια, από τον πρώτο μήνα σίγουρα φαίνονται κάποιες αλλαγές. Τώρα, αν είναι βελτίωση ή οτιδήποτε άλλο όπως το εκλαμβάνει ο ασθενής, πάλι είναι βάση του πώς το αντιλαμβάνεται ο κάθε ασθενής. Σίγουρα μετά από κάποιους μήνες υπάρχει σίγουρα κάποιο αποτέλεσμα εάν ακολουθούνται οι σωστές οδηγίες τις οποίες δίνουμε
από τους ασθενείς και από τους γονείς, γιατί είναι πολύ σημαντικό και οι γονείς να συμμετέχουν σε αυτό, βεβαίως, τότε θα δούμε πολύ, πολύ καλά αποτελέσματα από τους πρώτους μήνες ήδη. Γιατί επειδή προηγουμένως μας αναφέρατε και το ότι είναι σημαντικό να διατηρηθεί το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Τι απαιτείται δηλαδή, τι θα πρέπει να κάνουν έτσι ώστε να διατηρήσουν αυτό το αποτέλεσμα και να μην πάνε ξανά πίσω και να μην έχουμε οποιαδήποτε υποτροπή? Λοιπόν, υπάρχουν δύο πράγματα τα οποία σαν ορθοδοντικοί κάνουμε. Βάλουμε ένα σταθεροποιητικό, το οποίο είναι μόνο για τα μπροστά τα δόντια, και δίνουμε και κάποιους ναύθικες σταθεροποιήσεις, τους οποίους πρέπει να φορούν κάποιες ώρες την ημέρα και σταδιακά να μειώνεται ο χρόνος στον οποίο θα τα φορούν κάθε μέρα. Συνήθως οι ασθενείς, μόλις πας σπίτι, τα πετάνε, τα χάνουν. Υπάρχουν όμως οι ασθενείς οι οποίοι όμως έρχονται τακτικά, κάνουν τον καθαρισμό τους, έρχονται για τον έλεγχο τους τουλάχιστον μια φορά το χρόνο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να υπάρξει κάποιο πρόβλημα, γιατί υπάρχει έλεγχος. Δεν είναι εύκολο για ένα ορθοδοντικό μετά που τελειώσει μια θεραπεία, που θα τελειώσει μια θεραπεία, με ένα πολύ καλό αποτέλεσμα, να ελέγχει εάν θα έρθει ο ασθενής ή όχι. Εμείς τους ενημερώνουμε, τους λέμε, ειδικά μόλις τελειώσει μια θεραπεία, εγώ τους φέρνω στο μήνα, μετά στο τρίμηνο, 6 μήνες και το καθεξής. Άρα η συχνή επαφή με τον οδοντίατρο πρέπει να συνεχίσει. Βεβαίως. Το αποτέλεσμα, γιατρέ, η επιτυχία της ορθοδοντικής θεραπείας, από τι εξαρτάται, τι είναι αυτό που καθορίζει την επιτυχία? Εντάξει, σας είπα ότι εγώ πιστεύω ότι όλοι οι συναδέλφοι είναι εξίσου ικανοί. Εγώ θεωρώ ότι κυρίως έχει να κάνει, κατά την άποψή μου, με τη μέθοδο που θα χρησιμοποιηθεί. Και από εκεί και πέρα το πιο βασικό απ' όλα είναι η επικοινωνία και η συνεργασία με τους γονείς και τα παιδιά. Εγώ μπορώ να σας πω ότι προσωπικά από την εμπειρία μου είμαι αρκετά ευχαριστημένος με αυτό που ζω κάθε μέρα. Θεωρώ ότι ο κόσμος μπορεί να το κάνει όταν έχει μια σωστή καθοδήγηση, όταν έχει σωστές πληροφορίες και ξεκάθαρη ιδέα του τι θα γίνει και γιατί θα γίνει. Τότε υπάρχει και πιο εύκολη συνεργασία, ούτως ώστε να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε, γιατί είναι πολύ σημαντικό να ξεκινήσει κάποια θεραπεία, να μπορέσουμε να περάσουμε μέσα από τη θεραπεία, από τις συμπληγάδες μερικές φορές και να φτάσουμε στο τέλος. Και εδώ είναι που θέλουμε τη δικιά σας παρότριση για τα παιδάκια, για τους μεγάλους που ίσως να φοβούνται να πάνε στον οδοντίατρο, να μας τονίσετε πόσο σημαντικό είναι η επίσκεψη σε ένα οδοντίατρο. Θεωρώ ότι είναι σημαντικότατη. Γιατί πρέπει να γίνει ένα μέρος της ζωής μας. Είμαστε στο 2025. Δεν μπορούμε να λέμε ότι θα πάμε στον οδοντίατρο να έχουμε πρόβλημα. Ένας έλεγχος, ένας καθαρισμός που προσφέρεται και από το ΓΕΣΥ μια φορά τον χρόνο. Ναι. Γιατί να μην τον κάνουμε, γιατί να μην κάνουμε έναν καθαρισμό του ΓΕΣΥ και να κάνουμε και έναν έλεγχο και να δούμε ποια προβλήματα υπάρχουν. Επίσης για τα παιδιά υπάρχει φθορίωση μέσω του ΓΕΣΥ που είναι δωρεάν. Γιατί να μην γίνει αυτό? Είναι πάρα πολύ σημαντικό, ούτως ώστε να υπάρχει καταρχάς σωστή ενημέρωση. Έχω πάρα πολλούς ασθενείς, οι γονείς τους, οι οποίοι νομίζουν ότι πρέπει να χάσουν πρώτα όλα τους τα παιδικά τα δόντια και μετά να ξεκινήσουν ορθοδοντική θεραπεία. Είναι τεράστιο λάθος αυτό. Όταν χάσουν όλα τους τα δόντια, τις πλήστες φορές είναι πολύ αργά. Άρα το πιο σημαντικό, κατά την άποψη μου, είναι αυτό που σας είπα. Ναι, η επίσκεψη στον οδοντίατρο θα βοηθήσει. Οι τακτικές επισκέψεις, τουλάχιστον μια φορά τον χρόνο, πρέπει οπωσδήποτε να πηγαίνουν τα παιδιά στον οδοντίατρο, να υπάρχει αυτός ο έλεγχος, υπάρχει έλεγχος. Και να ακολουθούνται σωστά οι κανόνες για να έχουν και οι γονείς τον έλεγχο. Έτσι, να έχουν και οι γονείς τον έλεγχο. Φανταστείτε τώρα να ξυπνήσετε ώρα 3 το πρωί επειδή το παιδί σας πονάει. Σημαίνει ότι δεν υπάρχει έλεγχος. Ενώ με αυτόν τον τρόπο υπάρχει και ο έλεγχος. Θα προλάβουμε. Και υπάρχει και μεταγενέστερα και με τον ορθοδοντικό. Έχεις τον έλεγχο. Ολοκληρώνει μια θεραπεία όπως πρέπει και έχεις ένα μακροχρόνο καλό αποτέλεσμα. Γιατρέ, επειδή ο χρόνος τρέχει και επειδή θα πρέπει έτσι να κλείσουμε σιγά-σιγά, θέλω να μιλήσουμε και για το δεύτερο Διεθνές Συνέδριο Οδοντιατρικού Συλλόγου Αμοχώστου. Μάλιστα. Ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς που μας αφήνετε να πούμε και κάτι για το μεγάλο συνέδριο που κάνουμε. Ως πρόεδρος του Οδοντιατρικού Συλλόγου Αμοχώστου, ενός προφυγικού συλλόγου, πρέπει να το πούμε αυτό. Είναι μεγάλη μας τιμή που ξεκινήσαμε αυτό το concept, είναι από το 2023. Ήταν το πρώτο συνέδριο το οποίο
διεθνές συνέδριο το οποίο είχαμε κάνει τότε. Βλέπουμε τώρα και στην οθόνη μας εδώ ότι είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Το δεύτερο είναι ότι θα έχει ακόμη μεγαλύτερη επιτυχία. Είναι και με την υποστήριξη της Παγκόσμιας Οδοντιατρικής Ομοσπονδίας, που είναι κάτι πάρα πολύ σπουδαίο για τα κυπριακά δεδομένα. Έχουμε πάρα πολλούς διεθνείς ομιλητές από το εξωτερικό και θα γίνει στη Λεμεσό 6 με 8 του Νιόβρη. 6 με 8 Νοεμβρίου στη Λεμεσό. Στο Grand Resort. Και αυτό που θα ήθελα να πω, που ενδιαφέρει και τους θεατές σας, ανεξαρτήτως αν είναι οδοντίατροι ή όχι, η οδοντιατρική έκθεση, η οποία αποτελείται από πολλές εταιρείες, από τις οποίες οι ασθενείς μας αγοράζουν τα προϊόντα τους καθημερινά, η έκθεση αυτή θα είναι ανοιχτή για όλους, όχι μόνο για τους οδοντιάτρους, για όλον το κοινό, και είναι ευπρόσδεκτοι να έρθουν από την πρώτη κιόλας μέρα, μπορούν να έρθουν και στην τελετέναρξη να δουν τι σημαίνει οδοντιατρική, τι είναι ο Οδοντιατρικός Σύλλογος Αμοχώστου, και τι ακριβώς σημαίνει αυτό που σας είπα, η οδοντιατρική. Τι είναι η οδοντιατρική? Ο περισσότερος κόσμος δεν μπορεί να αντιληφθεί την οδοντιατρική επιστήμη. Ευκαιρία να λυθούν πολλές απορίες. Πραγματικά. Και σας λέω, σας προσκαλούμε όλους τους θεατές σας να έρθουν στο συνέδριο μας, στην έκθεση οδοντιατρική του συνεδρίου, του μεγάλου αυτού συνεδρίου. Να βλέπετε τις φωτογραφίες από το πρώτο συνέδριο το οποίο κάναμε, στο οποίο ήρθαν τεράστια ονόματα της οδοντιατρικής από όλον τον κόσμο. Με τον Ανδρέα Μομπέλη, ένα το μεγαλύτερο όνομα, ο κορυφαίος περιοντολόγος της Ευρώπης και ένας εκ των κορυφαίων του κόσμου, με πολλές διατριβές, τις οποίες ακολούθησαν μεταγενέστερα οι συναδέλφοι. Και όπως σας είπα, τους προσκαλούμε όλους να έρθουν και να μας δώσουν και εμάς... Πολύ ωραία. Και έτσι θα μαζέψουν χρήσιμες πληροφορίες γύρω από την οδοντιατρική. Βεβαίως. Γιατρέ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν απόψε μαζί μας στην εκπομπή Υγεία και Ομορφιά. Θα χαρώ πολύ να έρθετε ξανά. Θα μιλήσουμε για τα τόσα σημαντικά θέματα που αφορούν την οδοντιατρική, τα παιδιά, τους ενήλικες και θέματα τα οποία τα βρίσκουμε στην καθημερινότητά μας. Και είναι πολύ σημαντικό να δίνουμε λύσεις σε όλα αυτά τα προβλήματα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ όμορφη η συζήτησή μας. Σας ευχαριστώ ξανά πάρα πολύ και ευχαρίστως όποτε θέλετε να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.